Τι αγάπη, δεν πόσο χρονών είστε, πώς σας λένε? Και που λες, Περσεφόνη, 20... Εμένα με λένε Χριστίνα, είμαι 22 και μόλις πήραμε καινούργια κάμερα θα την κάνω δώρο σε κάποιον. Δέσποινα εδώ, έδωσα τα μισά λεφτά για την κάμερα. Δεν καταλαβαίνω οι ώρα μιλάνε. Έξω. Λοιπόν, άκουστε με λίγο. Πήρανε, συγκεντρωθείτε σε μένα, συγκεντρωθείτε, κοιτάξτε με στα μάτια. Πήρανε... Καλά, περίμενε, μην βιάζεσαι. Exhaust. Δεν ξέρεις τι γίνεται, δεν ξέρεις τι γίνεται. Μην βιάζεσαι. Πήρανε double exhaust. I'm just saying. Τι είδαμε στα Κώστα, μάτια. Έχω φάει δύο exhaust, έχω φάει δύο exhaust, Κώστα, έχω φάει δύο exhaust. Ναι, αυτό θα παιχτεί. Για που λες, εγώ σε γνώρισα. Ναι. Έβλεπα πιο πολύ junglers, βλέπω εγώ, και έβλεπα έναν εκεί πέρα στο West. Παίζει Kha'Zix πιο πολύ. Και κάθε game, ξέρω εγώ, αυτό παλικάρι έκανε καλά σκορ. Έκανε 5-0, ξέρω εγώ. Σε κάποια games έπαιζε VS έναν Punisher και έκανε 25-0. Καλά, τελώς τυχαίο αυτό νομίζω. Ποιος είναι αυτός, ρε? Και στέλνω, ξέρω εγώ, σε αυτόν τον streamer που έβλεπα, τον LeBron. Και μου λέω Punisher. Α, είναι Έλληνες. Και τα βρήκαμε έτσι. Ναι, κατάλαβα. Εσύ, Οριάννα, πώς σε λένε? Α, καλά, α, καλά. Δεν είπαμε ήδη, Δέσποινα. Ναι. Ξέρω το αγόρι μου, Δέσποινα, και δεν είσαι Δέσποινα. Από το αγόρι σου, μάλιστα. Εσείς μου λέγατε να δυναμώσω ο Revenge, τώρα ακούω μόνο κλικ. Κλασικά Revenge είναι. Συγγνώμη. Καλά. Δεν μπήκα με τον Banister, με τον Bananito μπήκα. Cosplay Bananito κλασικά. Ναι, τώρα θα έρθω, ρε, θα σας κάνω τέτοιο. Εδώ εγώ θα παίξω σε... Αν είσαι εδώ legit αν μοντ, αλήθεια. Όχι, εντάξει. Αποκλείεται. Αν είναι cosplay Bananito, μην αγχώνεσαι καθόλου. Μάλιστα. Ας σέβαστε που είσαι. Μόνο mid μπορούμε να είμαστε, ε. Εννοείται, μπρο, μην αγχώνεσαι. Μίντι, εγώ το αράζω. Μπήκες 1v2 για να με αφήσεις 1v1. Μπρο, δεν ξέρω για ποιο πράγμα μιλάμε. Στα 2 κιλά δεν είναι? Ναι. 1v1. Όλα Gucci. Και ένα level σε έχω, μην αγχώνεσαι. Μου γελάω με το revenge. Ρε, εγώ. Ναι. Και δεν έχει τσάμψε εδώ. Ναι, ξέρουμε. Τα έχουμε ακούσει ξανά αυτά. Ασέβαστε, γιατί δεν παίζει, μπρο. Μπρο, τι είναι, δεν φοβάσαι έτσι? Είναι βαρετό. Εδώ σε βλέπω. Στο tower σε βλέπω, συμφωνώ. Οχ, πω. Πω, τι βλέπω. Μα, καλό είναι αυτό για μένα. Είναι βαρετό. Δεν θα αλλάξουμε από τώρα μέχρι να γεμίσεις. Τέρμα smurf θα είναι. Βασικά ισχύει αυτό. Ισχύει, βασικά. Το κάνουμε. Έλα, φύγε. Τι φύγε ρε, τι κάνετε? Τι κάνετε, μπρο? Εγώ μην μένω. Βαλάχιστη. Όταν κάνω full regen, έρχομαι εγώ, να ξέρεις. Ναι ρε. Όλα μια χαρά εδώ. Καλά θα... Το κακό είναι ότι θα είναι hostage αυτό. Έλα, παίξε, όχι hostage. Πάνε. Έλα. Αλλιώς θα πάρει κανένα 20 λεπτό και δεν αξίζει. Αυτή είναι η mods μου, παιδιά, για όσους δεν ξέρετε. Έλα, εγώ δεν κάνω hostage, έλα. Αυτή είναι η μότσι μου. Ήθελες 1v2, τελείως unfair, φοβάσαι το 1v1, ξέρω. Τελείως unfair. Δεν έχει πλάκα ρε το 1v2. Γιατί σκέψω, εδώ έχασα από τη σοφία. Σκέψω αυτό, ναι, απλό. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Δύο σοφίες σε κέρδισαν. Δηλαδή, μισό λεπτό. Μιλάς, βρεις τις σοφίες. Όχι, δεν κάνουμε κανένα BM. Όχι, δεν κάνουμε κανένα BM. Τι είναι αυτό τώρα, δεν καταλαβαίνω τώρα. Ωραία. Απλά είμαστε λίγο πιο high division, οπότε αντικειμενικά θα είναι πιο εύκολο αυτό, no BM. Κοίτα, να σου πω άλλο παράδειγμα. Την προηγούμενη Σάββατο εγώ μπήκα 5v5, έπαιζε Σκάρμα, έπαιζε Έζρα, πήγε 0-20. Σε 5v5. Ναι. Κάτι λάθος πρέπει να πει. Αυτό είναι 5v5. Αυτό είναι 5v5. Κάτι, αφήστε τα predicts εκεί, άκουγα. Κάτι τέτοια. Νομίζω θα φάμε και δύο μόντ. Εγώ έχω ήδη μια τιμωρία. Τιμωρία εγώ, άξιζε, εγώ μπήκαμε χωρίς απειλές. Απλά ήθελα να παίξω το 1v2, είναι super fun. Δεν nice. Μπες τώρα εσύ. Έλα ρε. Εντάξει, 5 level διαφορά είναι, δεν είναι και τόσο μεγάλο. Ναι, δε, όλα καλά είναι. Debatable. Ξέρω, bro. Έχει flash. Το ξέρω. Είδα ότι σε έφαγε χωρίς flash. Τι έκανε... Δες τον λίγο και δες κάτω δεξιά ρε. Έκανε reset ρε. Πέθανε, κοίτα κάτω δεξιά. Εγώ δεν μπορώ να κάνω reset. Πω. Δεν το πιστεύω. Τι
Τι έκανε, πήγε και πω, Forgiven cosplay έκανε εκεί. Ε, παιδιά, ακούστε με λίγο, σας είπα ότι μπορεί να κάνεις όλα execute. Καλά. Όλα καλά, bro, όλα καλά, bro. Δεν είπε μόνο mid, γιατί βάρεσε τα camps. Δεν πειράζει, θα πάω, άμα πάω να πέσω λίγο HP, θα πάω να κάνω execute. Δεν είπε, όχι camps. Θα το κρατήσουμε μέχρι το 50. Ποιος είπε όχι camps. Εσύ είπες που είσαι ασέβαστε, μόνο mid. Εγώ, είπα, δεν μπορώ να. Δεν σου πάει. Δεν πιστεύω να είσαι. Μόνο mid. Ποιος είπε όχι camps. Μόνο mid είπες. Καλά, εντάξει, τότε τι, θα σε παίξω εγώ mid άμα είναι και θα παίζει Revenge Jungle. Τι, θα κερδίσεις. Έλα, δεν πειράζει, δεν πειράζει, φέρει. Κάνε τώρα το engage, άντε. Θα το τζάρω, έλα, κάτω. Απλά πείτε μου τι θα κάνετε αφού φάτε unmod. Ποια είναι τα εγώ, πλάνα σας. Εγώ με απειλή μπαίνω. Ποια είναι τα πλάνα σας, ας πούμε, τώρα που δεν θα είστε mod. Τι, ποιο θα είναι το πλάνο, κατάλαβες. Εγώ ήδη δεν είμαι mod. Επειδή μου αρέσει το τραγούδι με φλαράκι και τόσο λέω. Δεν ξέρω τι συνέβη. Αν έχω... σε ξέχασε εσένα. Αυτό είναι. Λίγο εκεί που περίμενα να παίξουμε ένα βεδίο. Άμα παίζαμε ένα παιδί, είχες χάσει. Είχες χάσει. Δηλαδή, ακούστε, τσάτ, ακούστε λίγο λογική, ρε. Γιατί τώρα περίμενε και νομίζω ότι κέρδισες. Όχι. Αλλά θα κερδίσω. Άκουμε λίγο, τσάτ, ακούστε με λίγο. Τους λέω ένα παιδί, μου λένε όχι γιατί θα χάσεις. Μα δεν έχει λογική αυτό. Αν μου λέξεις εσύ ένα παιδί, θα το καταλάβαινα. Ναι, μα αν ακούσαμε ένα παιδί, θα έλεγες χαχά, είστε ένα παιδί. Κατάλαβες. Πότε το είπα αυτό. Όταν έχασα τη σοφή, τι είπα. Όχι, αντικειμενικά είναι lose-lose για μας. Κατάλαβες. Γιατί και να κερδίσουμε ένα βιδίο, δεν είναι χαχά, ήταν ένα βιδίο. Δεν ήταν δίκαιο. Ενώ ένα V1, σε έχουμε κερδίσει. Τουλάχιστον εγώ δεν ξέρω για να σέβεστε, εγώ σε έχω κερδίσει. Εγώ τον κέρδισα πολλές φορές, 5v5 χρειάζεται. Όταν έμπαινα custom, γιατί στο έλο μου. Σε κέρδισα και κάτι. Αλλάγε. Κάτι 20-0, ήσουν και πάλι έχασες. Ομαδικό παιχνίδι, εδώ βγαίνω δεύτερος. Ναι, ρε, 0-18 bot lane είχα και πάλι έχασε. Ομαδικό γενικά. Μα ομαδικό είναι το game. Εδώ βγαίνω δεύτερο. Κούλο ομαδικό. Τρου, δεν είπα το δεύτερο. Θα πάρω low priority πάλι. Nice. Τι θα γίνει, θα κάνει κανένα dive. Έχει exhaust, ρε, bro. Α, δεν έχει exhaust, θα σου κάνω dive. Δεν θα κάνω exhaust, έλα. Σε παίζω και έτσι με τα μισά spells, δεν χρειάζομαι. Ξέρεις και τα σφαίλα. Όχι, πάτε και το exhaust. Αφού δεν dive δεν είπαμε, έλα. Full κότα. Ρε μπρο, γιατί να σε κάνω dive. Πάε το pink το βάλ. Όχι. Απλά θα φας μπουκέτα απ' τη ζωή άμα το χάσεις. Τι κάνετε. Δεν ξέρω αν έχει flash, αυτό μόνο. Αν έχει flash, γιατί δεν έχω το stream. Δεν έχει flash. Γιατί δεν έχω το stream, είπε. Όπε, όπε. Δεν τράβηκε καθόλου να το πει. Τι ακριβώς κάνω με τη ζωή μου, αλήθεια. Με έχετε hostage. Εσύ το ζήτησες. Με έχετε hostage αυτή τη στιγμή. Κοίτα που παίζει μέσα στο tower, καλά κλασικά. Αρχηγό, dive, ξέρω εγώ. Άξι, αφού παίζει τέσσερα, θα παίξει εγώ έτσι, ρε παιδιά, ξέρω εγώ. Πάτε για execute πάλι. Άξι. Θα παίξουμε έτσι. Σου είπα εγώ ότι παίζετε στον πύργο το game. Execute είναι 31 sec, δε εδώ. Εντάξει, δεν το πιστεύω ότι μου κάνουν οι mods μου, τσάτα. Αλήθεια. Αν είσαι φαγητή. Αλήθεια δεν το πιστεύω ότι κάνουν αυτή τη στιγμή οι mods μου. Εγώ μετά από αυτό το game θα κάνω ένα poll. Αν αξίζεται mod ή όχι. Εγώ επειδή είμαι δημοκρατικό. Και respect everyone and everything. Θα δούμε τι θα γίνει. Άντε έλα, έλα, θα σε παίξω, άντε έλα. Αφού φωνάζεις τόσο πολύ, αγχώνεις εκεί πέρα. Εγώ παίξε ρε μπρο. Κατά βάθος έχεις αναφωθεί, εγώ το ξέρω. Φοβάσαι το 1v1, ξέρεις δεν ότι θα γίνει. Τώρα. Είναι καινούριο strat αυτό στα... να παίρνετε 3 Dorans. Μπρο, δεν είχα κάτι καλύτερο εκείνη τη στιγμή που... Εσύ έκανες execute πρώτος, όχι εγώ. Δεν είχα κάτι καλύτερο. Καλησπέρα. Μόνο μη φα... Μη! Ω, θα φας μπάνα, ξέρεις άμα φας ρο. Για να σας δω. Σου ήρθε. Για να σας δω. Ε, πεθαίνουμε να ξέρεις 100%. Καλά, θα χάσουμε. Χάσατε. Χάσαμε, είδες.
0-2 revenge. Κλασικά με βάζει με ένα revenge απ' έξω εγώ. Έλα, έλα, φάει με και εμένα για το καλό. GG. Thank you, Gavna.